Εκείνος, ένας φημισμένος και εκατομμυριούχος χειρουργός, μόνος εξαιτίας μιας τραγωδίας. Εκείνη, έγκυος και εγκαταλειμμένη, μόνη στο νοσοκομείο την ημέρα του τοκετού. Εκείνος τη βρίσκει εκεί, να κλαίει. Η απελπισία της τον αγγίζει ξυπνώντας τον δικό του πόνο. Κινούμενος από συμπόνια, ο Βίκτορας την υιοθετεί, προσφέροντάς της σπίτι, πόρους και μια οικογένεια που ποτέ δεν είχε. Ετοιμαστείτε για μια ανατροπή όπου η κοινωνία και το παρελθόν θα προσπαθήσουν να καταστρέψουν αυτή τη νέα οικογένεια. Αλλά η αληθινή αγάπη θα αποδείξει ότι η συμπόνια μπορεί να γιατρέψει όλες τις πληγές. Παρακολουθήστε αυτή την ιστορία μέχρι το τέλος. Θα εκπλαγείτε με αυτήν. Αν σας αρέσουν οι ιστορίες αγάπης και ρομαντισμού, εγγραφείτε σε αυτό το κανάλι, αφήστε το σχόλιο σας. Κάθε μέρα δημοσιεύουμε βίντεο σαν αυτό. Συνεχίζουμε. Η βροχή χτυπούσε δυνατά τα παράθυρα του νοσοκομείου Άγιος Ραφαήλ όταν η Μαριάνθη Σωτηρίου ένιωσε την πρώτη πραγματικά δυνατή συστολή. Στα 24 χρόνια της κρατούσε την κοιλιά των 9 μηνών με τα 2 της χέρια, προσπαθώντας να ελέγξει την αναπνοή της όπως είχε μάθει στα μαθήματα προετοιμασίας τοκετού που παρακολουθούσε μόνη της. Κάθε συνεδρία ήταν μια σκληρή υπενθύμηση της μοναξιάς της. Άλλες γυναίκες συνοδευόμενες από τους συζύγους τους, τις μητέρες τους, τις πεθερές τους, ενώ εκείνη κατήχε πάντα την καρέκλα στη γωνία, προσποιούμενη ότι δεν την ένοιαζε. Το ταξί που την είχε φέρει στο νοσοκομείο είχε φύγει πριν από 2 ώρες, παίρνοντας μαζί του τα τελευταία 50 ευρώ που διέθετε. Ο Ροδρίγος είχε εξαφανιστεί πριν από 3 μήνες, παίρνοντας όχι μόνο τις οικονομίες της, αλλά και όλα τα όνειρα που είχε χτίσει για να δημιουργήσει μια οικογένεια. Τα λόγια του εξακολουθούσαν να ηχούν στο μυαλό της. «Δεν είμαι έτοιμος για αυτό, Μαριάνθη. Θα είσαι καλά». Σαν να ήταν πράξη καλοσύνης να εγκαταλείψεις μια έγκυο γυναίκα. Η Μαριάνθη κοίταξε γύρω στην αίθουσα τοκετού, παρατηρώντας άλλες εγγύους συνοδευόμενες από ανυπόμονους συγγενείς. Δάγκωσε το κάτω χείλος, μια συνήθεια που είχε αναπτύξει για να συγκρατήσει τα δάκρυα. Δεν υπήρχε κανείς να καλέσει. Οι γονείς της είχαν πεθάνει σε ένα ατύχημα όταν ήταν 19 ετών. Και η θεία που την είχε μεγαλώσει μετά από αυτό είχε καταστήσει σαφές ότι μια εγκυμοσύνη εκτός γάμου δεν θα ήταν ευπρόσδεκτη στο ευαγγελικό σπίτι της. Ο πόνος αυξήθηκε και σκύβοντας πάνω από τον εαυτό της πήρε μια βαθιά ανάσα. Μια νοσοκόμα πλησίασε, ελέγχοντας τη διαστολή της με επαγγελματική αποτελεσματικότητα. Αλλά η Μαριάνθη ένιωσε τη λύπη στο βλέμμα της, γυναίκας όταν συνειδητοποίησε ότι δεν υπήρχε κανένας στη λίστα επαφών έκτακτης ανάγκης. 3 ορόφους πιο πάνω, ο δοκτέρου Βίκτορας Βασιλείου τελείωνε μια καρδιοχειρουργική επέμβαση υψηλής πολυπλοκότητας που είχε διαρκέσει 8 ώρες. Στα 42 χρόνια του θεωρούνταν ένας από τους καλύτερους καρδιοχειρουργούς της χώρας και το δίκτυο ιδιωτικών νοσοκομείων του τον είχε κάνει εκατομμυριούχο πριν από τα 40. Τα χέρια του έσωζαν ζωές καθημερινά, αλλά η ίδια του η ύπαρξη είχε γίνει μια άσκηση τεχνικής ακριβίας και συναισθηματικού κενού. Το αρχοντικό στην Εκάλη τον περίμενε άδειο, όπως πάντα. 5 υπνοδωμάτια, 7 μπάνια, μια πισίνα που κανείς δεν χρησιμοποιούσε και μια σιωπή που τον έπνιγε. Η Ελένη είχε φύγει πριν από 3 χρόνια, παίρνοντας μαζί της όχι μόνο το γάμο, αλλά και τις ελπίδες για παιδιά. «Αγαπάς περισσότερο τους ασθενείς σου από ότι εμένα», ήταν τα τελευταία της λόγια, και ο Βίκτορας ήξερε ότι είχε δίκιο. Περπατούσε στους διαδρόμους του νοσοκομείου, ελέγχοντας άλλους ασθενείς όταν τον πλησίασε η προϊσταμένη νοσοκόμα του Μεευτηρίου, η κυρία Κάρμεν, μια κυρία 60 ετών που εργαζόταν εκεί για δεκαετίες και δεν φοβόταν κανέναν γιατρό. «Δέρ της Βίκτορα, πρέπει να σας μιλήσω», είπε με αυτόν τον τόνο που γνώριζε καλά. Κάτι δεν πήγαινε καλά. «Τι συμβαίνει, Κάρμεν?»
Έχουμε μία δύσκολη κατάσταση στο μεευτήριο. Μία νεαρή γυναίκα 24 ετών, πρώτο παιδί, σε τοκετό για 6 ώρες. Εντελώς μόνη, χωρίς οικογένεια, χωρίς τον πατέρα του παιδιού, χωρίς κανέναν. Η Κάρμεν αναστέναξε. Προσπαθεί να είναι δυνατή, αλλά καταραίει από μέσα. Δεν έχω ξαναδεί κάτι τέτοιο, γιατρέ. Ένα παιδί να γεννάει ένα παιδί χωρίς κανέναν στον κόσμο. Ο Βίκτορας συνοφριώθηκε. Οι κοινωνικές υποθέσεις δεν ήταν η ειδικότητά του και προτιμούσε να κρατάει αποστάσεις από τα προσωπικά δράματα των ασθενών. «Καλέστε την κοινωνική λειτουργό της Βάρδιας. Έχει ήδη κληθεί, αλλά θα έρθει μόνο το πρωί. Η κοπέλα μπαίνει τώρα στην ενεργό φάση του τοκετού, γιατρέ. Και υπάρχει κάτι ακόμα». Η Κάρμεν δίστασε. Την άκουσα να κλαίει και να λέει ότι δεν ξέρει πώς θα φροντίσει το μωρό. «Δεν έχει τίποτα, γιατρέ. Κυριολεκτικά τίποτα». Κάτι στη φωνή της Κάρμεν άγγιξε τον Βίκτορα με έναν τρόπο που δεν μπορούσε να εξηγήσει. Ίσως ήταν η εικόνα μιας γυναίκας εντελώς μόνης στην πιο ευάλωτη στιγμή της ζωής της, ή ίσως ήταν η ηχό της δικής του μοναξιάς που αντανακλούσε στην κατάστασή της. «Σε ποιο δωμάτιο είναι?» ρώτησε εκπλήσοντας τον εαυτό του. «Δωμάτιο 3, γιατρέ, δεν χρειάζεται να εμπλακείτε». Αλλά ο Βίκτορας περπατούσε ήδη προς το μεευτήριο. Όταν έφτασε στην πόρτα του δωματίου 3, σταμάτησε. Μέσα από το τζάμι είδε μια νεαρή γυναίκα με σκούρα καστανά, μαλλιά πιασμένα σε μια ατιμέλητη αλογοουρά, να φοράει μια ξεθοριασμένη μπλε νοσοκομιακή ρόμπα. Έπαιρνε βαθιές ανάσες κατά τη διάρκεια μιας συστολής, τα μάτια κλειστά, τα χέρια να σφίγγουν σφιχτά τα σεντόνια. Μόνη. Ήταν τότε που άνοιξε τα μάτια της, που κάτι άλλαξε στο στήθος του Βίκτορα. Ήταν ανοιχτά καστανά μάτια, γεμάτα σωματικό πόνο, αλλά κυρίως από μια θλίψη τόσο βαθιά που ένιωσε σαν να είχε δεχτεί μια γροθιά. Τον κοίταξε απευθείας μέσα από το τζάμι και για μια στιγμή δύο εντελώς διαφορετικοί κόσμοι συνδέθηκαν μέσα από ένα βλέμμα. Η συστολή πέρασε και η Μαριάνθη άφησε το κεφάλι της να πέσει πίσω στο μαξιλάρι, ένα μοναχικό δάκρυ να κυλάει στο πρόσωπό της. Ο Βίκτορας είδε όταν ψιθύρισε στο κενό «Παρακαλώ, Θεέ μου, βοήθησέ με να είμαι δυνατή για Αυτόν». Χωρίς να συνειδητοποιήσει πότε είχε πάρει την απόφαση, ο Βίκτορας έσπρωξε την πόρτα και μπήκε στο δωμάτιο. Η Μαριάνθη σήκωσε τα μάτια της τρομαγμένα όταν η πόρτα άνοιξε. Ένας ψηλός άντρας με γκρίζα μαλλιά στους κροτάφους και διεισδυτικά γαλάζια μάτια μπήκε στο δωμάτιο με τη σίγουρη στάση που μόνο χρόνια ιατρικής μπορούσαν να προσφέρουν. Φορούσε χειρουργικά ρούχα και μια άψογη λευκή ρόμπα και υπήρχε κάτι στην παρουσία του που αμέσως γέμισε τον μικρό χώρο με μια σιωπηλή εξουσία. «Καλησπέρα», είπε ο Βίκτορας με μια φωνή πιο απαλή από ό,τι περίμενε ο ίδιος. «Είμαι ο Δοκτέρ Βίκτορας Βασιλείου. Πώς αισθάνεστε?» Η Μαριάνθη προσπάθησε να ισιώσει στο κρεβάτι, νιώθοντας αμήχανα για την ατιμέλητη εμφάνισή της μπροστά σε αυτόν τον σαφώς σημαντικό άντρα. Είχε ακούσει για τον Δοκτέρ Βασιλείου. Όλοι στο νοσοκομείο μιλούσαν για αυτόν με σχεδόν θρησκευτικό σεβασμό. Ο εκατομμυριούχος χειρουργός, ιδιοκτήτης ενός δικτύου νοσοκομείων, ένας άντρας που έσωζε ζωές και μετακινούσε βουνά με ένα απλό τηλεφώνημα. «Είμαι καλά, γιατρέ», είπε ψέματα, σκουπίζοντας γρήγορα το δάκρυ που εξακολουθούσε να λάμπει στο πρόσωπό της. «Συγγνώμη, δεν χρειάζεται να ανησυχείτε για μένα. Ξέρω ότι πρέπει να έχετε πιο σημαντικές περιπτώσεις να φροντίσετε». Ο Βίκτορας πλησίασε αργά, μελετώντας την οθόνη που κατέγραφε τους καρδιακούς παλμούς του μωρού. «Δεν υπάρχει πιο σημαντική υπόθεση από μια νέα ζωή που έρχεται στον κόσμο», είπε εκπλήσοντας τον εαυτό του με τα λόγια του. Ποτέ δεν μιλούσε έτσι. Η προσέγγιση του ήταν πάντα κλινική, άμεση, χωρίς συναισθηματική εμπλοκή. Μία νέα συστολή χτύπησε τη Μαριάνθη με βίαιη δύναμη και σκύβοντας δάγκωσε το χείλος της για να μην ουρλιάξει. Ενστικτωδώς ο Βίκτορας κινήθηκε προς το μέρος της, βάζοντας ένα χέρι στον ώμο της. Η επαφή ήταν ηλεκτρική και για τους δύο.
Εκείνη δεν είχε νιώσει ποτέ τόσο σταθερά και παρηγορητικά χέρια. Και εκείνος δεν άγγιζε κάποιον με γνήσια ευγένεια εδώ και χρόνια. «Αναπνεύστε μαζί μου», καθοδήγησε ο Βίκτορας, η φωνή του παίρνοντας έναν υπνοτιστικά ήρεμο τόνο. «Εισπνεύστε αργά, εκπνεύστε αργά». Έτσι ακριβώς. Η Μαριάνθη ακολούθησε τις οδηγίες του και για πρώτη φορά εδώ και ώρες ο πόνος φάνηκε πιο υποφερτός. Όταν η συστολή πέρασε, τον κοίταξε με ευγνωμοσύνη αλλά και με σύγχυση. Γιατί ένας άντρας σαν αυτόν ήταν εκεί, μαζί της. «Πού είναι ο πατέρας του μωρού?» ρώτησε ο Βίκτορας, αν και η Κάρμεν του είχε ήδη δώσει την απάντηση. Το πρόσωπο της Μαριάνθης έκλεισε και απέφυγε το βλέμμα του. «Δεν είναι εδώ. Και η οικογένειά σας?» «Ούτε». Η φωνή της έγινε σχεδόν αδιόρατη. «Στην πραγματικότητα, γιατρέ, δεν υπάρχει κανείς, μόνο εγώ και ο γιος μου». Ο Βίκτορας ένιωσε κάτι να συσπάται στο στήθος του. Η απόλυτη ευαλωτότητα αυτής της νεαρής γυναίκας ξύπνησε μέσα του ένα προστατευτικό ένστικτο που νόμιζε ότι είχε χάσει εδώ και καιρό. Ήταν τόσο νέα, τόσο μόνη, τόσο διαφορετική από τις γυναίκες του κοινωνικού του κύκλου, που ήταν υπολογίστριες, συμφεροντολόγες, πάντα με δεύτερες σκέψεις. «Πώς σε λένε?» ρώτησε. «Μαριάνθη, Μαριάνθη Σωτηρίου». «Μαριάνθη», επανέλαβε ο Βίκτορας και το όνομα ακούστηκε διαφορετικά στη βαθιά φωνή του. «Έχεις που να μείνεις αφού γεννηθεί το μωρό». Εκείνη δίστασε και εκείνος είδε το ψέμα να σχηματίζεται πριν καν μιλήσει. «Ναι, φυσικά. Μην μου λες ψέματα», είπε ο Βίκτορας, αλλά χωρίς αυστηρότητα. «Είμαι γιατρός εδώ και 20 χρόνια. Ξέρω να αναγνωρίζω πότε κάποιος λέει ψέματα για το αν έχει υποστήριξη». Η Μαριάνθη ένιωσε τα δάκρυα να επιστρέφουν στα μάτια της. «Εγώ θα βρω έναν τρόπο. Πάντα τα κατάφερνα μόνη μου». Εκείνη τη στιγμή ο Βίκτορας πήρε μια απόφαση που θα άλλαζε και τις δύο ζωές τους για πάντα. Τράβηξε μια καρέκλα και κάθισε δίπλα στο κρεβάτι της. Κάτι που δεν έκανε ποτέ με ασθενείς. «Δεν χρειάζεται να τα καταφέρεις μόνη σου αυτή τη φορά», είπε, τα λόγια βγαίνοντας πριν μπορέσει να τον σταματήσει το λογικό του μυαλό. Η Μαριάνθη τον κοίταξε, δύσπιστη. «Γιατρέ, δεν μπορώ να δεχτώ ελεημοσύνη. Ήδη λαμβάνω δωρεάν θεραπεία από το ΕΣΥ. Δεν θέλω να είμαι άλλο ένα βάρος για κανέναν. Δεν είναι ελεημοσύνη», είπε ο Βίκτορας και συνειδητοποίησε ότι έλεγε την αλήθεια. Υπήρχε κάτι σε αυτή τη γυναίκα, μια σιωπηλή δύναμη αναμεμειγμένη με ευθραυστότητα που τον προσέλκυε με έναν τρόπο που δεν καταλάβαινε. «Είναι ανθρωπιά». Πριν προλάβει να απαντήσει η Μαριάνθη, μια νοσοκόμα μπήκε βιαστικά. «Δόκτωρ Βασιλείου, συγγνώμη που διακόπτω, αλλά έχουμε ένα καρδιακό επεισόδιο στην ΜΕΘ. Θα μπορούσατε...» Ο Βίκτορας σηκώθηκε αμέσως, το ιατρικό του ένστικτο παίρνοντας τον έλεγχο, αλλά όταν κοίταξε τη Μαριάνθη, είδε τον πανικό στα μάτια της, τον φόβο να μείνει ξανά μόνη. «Θα επιστρέψω», της υποσχέθηκε, βάζοντας για λίγο το χέρι του πάνω στο δικό της. «Δεν θα σε αφήσω μόνη σε αυτή τη στιγμή». Η Μαριάνθη έσφιξε το χέρι του με μια απελπισμένη δύναμη. «Το υπόσχεστε». Ο Βίκτορας κοίταξε τα καστανά της μάτια και ένιωσε κάτι που δεν ένιωθε εδώ και χρόνια, την πραγματική ανάγκη να προστατεύσει κάποιον. «Το υπόσχομαι». Έτρεξε προς το επίγον περιστατικό, αλλά κατά τη διάρκεια όλης της καρδιοχειρουργικής επέμβασης που ακολούθησε, το μυαλό του ήταν μοιρασμένο ανάμεσα στον ασθενή που χειρουργούσε και τη νεαρή έγκυο που τον περίμενε 3 ορόφους πιο κάτω. Για πρώτη φορά στην καριέρα του, ο Βίκτορας Βασιλείου ήταν επαγγελματικά άψογος, ενώ η καρδιά του ήταν εντελώς αλλού. Όταν τελικά επέστρεψε στο μεευτήριο 2 ώρες αργότερα, ακόμα με χειρουργικά ρούχα, βρήκε τη Μαριάνθη σε προχωρημένο τοκετό. Είχε ρωτήσει για αυτόν τουλάχιστον 10 φορές, σύμφωνα με τις νοσοκόμες, και τα μάτια της φώτισαν όταν τον είδε να μπαίνει στο δωμάτιο. «Επιστρέψατε?» ψιθύρισε ανάμεσα σε 2 συστολές. «Είπα ότι θα επέστρεφα», απάντησε ο Βίκτορας, παίρνοντας φυσικά τη θέση δίπλα της που κανένας άλλος άντρας δεν έπρεπε να καταλάβει. «Και
Θα μείνω μέχρι να γεννηθεί ο γιος σου». Εκείνη τη στιγμή και οι δύο ήξεραν ότι κάτι είχε αλλάξει αμετάκλητα μεταξύ τους, αν και κανένας από τους δύο δεν καταλάβαινε πλήρως τι. Το πρώτο κλάμα του μωρού αντίχησε στο δωμάτιο στις 3 το πρωί, ένας ήχος που έσπασε τη σιωπή και άγγιξε την καρδιά του Βίκτορα με έναν τρόπο που δεν περίμενε. Το αγόρι ήταν μικρό αλλά υγιές, με δυνατούς πνεύμονες και σφιγμένες γροθιές, πολεμώντας τον κόσμο από το πρώτο δευτερόλεπτο της ζωής του. Ο Βίκτορας είχε παραμείνει δίπλα στη Μαριάνθη σε όλη τη διάρκεια του τοκετού, κρατώντας το χέρι της, σκουπίζοντας τον ιδρώτα της, ψιθυρίζοντας λόγια ενθάρρυνσης. Όταν ο μεευτήρας έβαλε το μωρό στην αγκαλιά της, ο Βίκτορας είδε κάτι στα μάτια της που του έκοψε την ανάσα. Μια αγάπη τόσο αγνή και στιγμιαία που φαινόταν να φωτίζει ολόκληρο το δωμάτιο. «Γεια σου αγάπη μου», ψιθύρισε η Μαριάνθη στο γιο της, τα δάκρυα να κυλούν ελεύθερα στο πρόσωπο της. «Η μαμά είναι εδώ, θα είμαι πάντα εδώ». Ο Βίκτορας αποσύρθηκε διακριτικά, δίνοντάς της ιδιωτικότητα για εκείνη την πρώτη ιερή στιγμή μεταξύ μητέρας και γιου. Αλλά όταν σήκωσε τα μάτια της και τον αναζήτησε, κατάλαβε ότι ήθελε να μοιραστεί αυτή τη χαρά μαζί του. «Γιατρέ, μου σώσατε τη ζωή σήμερα», είπε με φωνή σπασμένη. «Δεν ξέρω πώς να σας ευχαριστήσω». «Δεν χρειάζεται να με ευχαριστήσετε για τίποτα», απάντησε ο Βίκτορας, αλλά η φωνή του ήταν πιο βραχνή από το συνηθισμένο. Η παρατήρηση της γέννησης αυτού του παιδιού είχε ξυπνήσει μέσα του έναν παλιό πόνο, μια πληγή που νόμιζε ότι είχε επουλωθεί. Τις επόμενες ώρες, ενώ η Μαριάνθη και το μωρό μεταφέρονταν στο δωμάτιο, ο Βίκτορας θα έπρεπε να είχε επιστρέψει στις κανονικές του υποχρεώσεις. Αλλά βρέθηκε να ελέγχει συνεχώς την κατάστασή τους, επινοώντας ιατρικές δικαιολογίες για να εμφανιστεί στο δωμάτιο. Η Μαριάνθη είχε ονομάσει το μωρό Γαβριήλ και ο Βίκτορας ανακάλυψε ότι του άρεσε να το κρατάει όταν εκείνη χρειαζόταν να ξεκουραστεί. Το βάρος του αγοριού στην αγκαλιά του ξύπνησε μνήμες που είχε θάψει βαθιά. «Είστε φυσικός με τα μωρά», σχολίασε η Μαριάνθη τη δεύτερη νύχτα, παρατηρώντας τον Βίκτορα να ανανουρίζει απαλά τον Γαβριήλ. «Έχετε παιδιά?» Η ερώτηση χτύπησε τον Βίκτορα σαν φυσικό χτύπημα. Παρά λίγο να του ξεφύγει το μωρό και η Μαριάνθη πρόσεξε αμέσως την αλλαγή στην έκφρασή του. «Συγγνώμη», είπε γρήγορα, «δεν ήθελα να είμαι αδιάκριτη». Ο Βίκτορας σιώπησε για πολλή ώρα, κοιτάζοντας το γαλήνιο πρόσωπο του Γαβριήλ. «Όχι», είπε τελικά, «δεν είχα ποτέ παιδιά», αλλά υπήρχε κάτι στον τρόπο που το είπε, ένας βαθύς πόνος στα λόγια, που έκανε τη Μαριάνθη να συνειδητοποιήσει ότι υπήρχε πολύ περισσότερο σε αυτή την απάντηση. Εκείνη δεν πίεσε, αλλά παρατήρησε πώς κρατούσε το Γαβριήλ σαν να ήταν το πιο πολύτιμο πράγμα στον κόσμο, σαν να προσπαθούσε να απομνημονεύσει κάθε λεπτομέρεια. Κατά τη διάρκεια αυτών των 3 ημερών στο νοσοκομείο αναπτύχθηκε μία περίεργη ρουτίνα. Ο Βίκτορας εμφανιζόταν στο δωμάτιό της αρκετές φορές την ημέρα, πάντα με κάποια ιατρική δικαιολογία, αλλά και οι δύο ήξεραν ότι οι επισκέψεις του πήγαιναν πολύ πέρα από το νοσοκομιακό πρωτόκολλο. Έφερνε φαγητό από ακριβά εστιατόρια όταν παρατήρησε ότι εκείνη με τα βίας άγγιζε το φαγητό του νοσοκομείου. Προμήθευσε μια ιδιωτική κούνια όταν είδε ότι ο Γαβριήλ έπρεπε να μοιραστεί την τυπική κούνια με ένα άλλο μωρό. Μικρές χειρονομίες που έλεγαν πολλά περισσότερα από τα λόγια. Η Μαριάνθη, με τη σειρά της, άρχισε να αντιλαμβάνεται τα στρώματα πίσω από την επαγγελματική πρόσωψη του Βίκτορα. Παρατήρησε πώς τεντωνόταν όταν χτυπούσε το κινητό του, πώς απέφευγε να μιλήσει για την προσωπική του ζωή, πώς τα μάτια του γίνονταν απόμακρα όταν άλλες γυναίκες του νοσοκομείου, νοσοκόμες, γιατροί, προσπαθούσαν να φλερτάρουν μαζί του. «Γιατρέ», είπε την τρίτη νύχτα, όταν εμφανίστηκε στο δωμάτιο μετά από μια ιδιαίτερα κουραστική μέρα χειρουργείων, «μπορώ να σας κάνω μια προσωπική ερώτηση?» Ο Βίκτορας δίστασε, αλλά κούνησε το κεφάλι του καταφατικά. «Γιατί δεν έχετε οικογένεια? Ένας άντρας σαν εσάς πρέπει να έχει ουρά από ενδιαφερόμενες γυναίκες».
Ο Βίκτορας γέλασε, αλλά ήταν ένας ήχος χωρίς χιούμορ. Ενδιαφέρονται για αυτό που μπορώ να τους δώσω ίσως, όχι για το ποιος είμαι. «Και ποιος είστε?» ρώτησε η Μαριάνθη απαλά. Για πρώτη φορά από τότε που γνωρίστηκαν, ο Βίκτορας φάνηκε εντελώς ευάλωτος. Κάθισε στην καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι της, περνώντας τα χέρια του μέσα από τα μαλλιά του. Κάποιος που αφιέρωσε τόσο πολύ χρόνο για να σώσει τις ζωές των άλλων, που ξέχασε πως να ζήσει τη δική του, παραδέχτηκε. Κάποιος που είχε όλα όσα μπορούν να αγοράσουν τα χρήματα, αλλά ποτέ δεν είχε αυτό που πραγματικά έχει σημασία. Η Μαριάνθη άπλωσε το χέρι της, αγγίζοντας απαλά το μπράτσο του. Η επαφή ήταν σαν σπίθα και για τους δύο. «Έχετε μία τεράστια καρδιά», είπε. «Το είδα αυτό τις τελευταίες μέρες. Ο τρόπος που φροντίζετε τον Γαβριήλ, ο τρόπος που φροντίζετε εμένα, αυτό δεν αγοράζεται με χρήματα». Ο Βίκτορας την κοίταξε. Πραγματικά την κοίταξε και είδε όχι μόνο μια όμορφη νεαρή γυναίκα, αλλά μια γυναίκα με μια εσωτερική δύναμη που δεν είχε συναντήσει ποτέ πριν. Κάποια που είχε περάσει από εγκατάλειψη και μοναξιά, αλλά εξακολουθούσε να μπορεί να δει καλοσύνη στον κόσμο. «Μαριάνθη», είπε η φωνή του λίγο περισσότερο από ψίθυρος, «υπάρχουν πράγματα στο παρελθόν μου, λόγοι για τους οποίους αποφεύγω να εμπλακώ συναισθηματικά με τους ανθρώπους». «Όλοι έχουμε παρελθόν», απάντησε εκείνη. «Αυτό που έχει σημασία είναι ποιον επιλέγουμε να είμαστε τώρα». Εκείνη τη στιγμή ο Βίκτορας παραλίγο να της πει για την Ελένη, για τα χρόνια αποτυχημένων προσπαθειών να αποκτήσουν παιδιά, για το πώς ο γάμος είχε διαλυθεί κάτω από το βάρος της υπογονιμότητας και του εθισμού του στην εργασία. Παραλίγο να της πει για το πώς είχε κλειστεί συναισθηματικά μετά από αυτό, χτίζοντας τείχη τόσο ψηλά που κανείς δεν μπορούσε πλέον να τα σκαρφαλώσει. Αλλά ο ήχος του Γαβριήλ που ξυπνούσε διέκοψε τη στιγμή και η ευκαιρία πέρασε. «Πεινάει», είπε η Μαριάνθη παίρνοντας το μωρό. Θα θέλατε να μείνετε όσο θυλάζω?» Η ερώτηση ήταν οικία, ευάλωτη, και ο Βίκτορας ήξερε ότι έπρεπε να αρνηθεί, αλλά βρέθηκε να γνέφει καταφατικά, εντελώς ανίκανος να την αφήσει. Καθώς παρακολουθούσε τη Μαριάνθη να ταΐζει τον Γαβριήλ, ο Βίκτορας συνειδητοποίησε ότι παρακολουθούσε κάτι που είχε επιθυμήσει όλη του τη ζωή, μια πραγματική οικογένεια, ανεβόρον αγάπη, το είδος της σύνδεσης που τα χρήματα δεν θα μπορούσαν ποτέ να αγοράσουν. Και για πρώτη φορά εδώ και χρόνια, ο Δ. Βίκτορας Βασιλείου επέτρεψε στον εαυτό του να φανταστεί πώς θα ήταν να είναι μέρος αυτής της τέλειας εικόνας. Το 4ο πρωί ο Βίκτορας έφτασε στο νοσοκομείο με μια πρόταση που τον είχε κρατήσει άφπνο όλη τη νύχτα. Βρήκε τη Μαριάνθη να μαζεύει τα λίγα πράγματά της σε μια πλαστική σακούλα, ετοιμάζοντας για την έξοδο από το νοσοκομείο. Ο Γαβριήλ κοιμόταν ειρηνικά στην κούνια δίπλα στο κρεβάτι, αμέτωχος για το αβέβαιο μέλλον που τον περίμενε. «Πού θα πας?» ρώτησε ο Βίκτορας, αν και ήξερε ήδη την απάντηση από τον τρόπο που απέφευγε το βλέμμα του. «Θα βρω έναν τρόπο», απάντησε η Μαριάνθη, η φωνή της προσπαθώντας να ακουστεί πιο σίγουρη από ό,τι ένιωθε. «Ξέρω έναν ξενώνα που δέχεται μητέρες με μωρά. Είναι προσωρινό, αλλά όχι». Η λέξη βγήκε πιο σταθερά από ό,τι σκόπευε ο Βίκτορας. «Δεν θα συμβεί αυτό». Η Μαριάνθη σταμάτησε να μαζεύει τα πράγματά της και τον κοίταξε. «Γιατρέ, ξέρω ότι νοιάζεστε, αλλά δεν μπορώ να συνεχίσω να εξαρτώμαι από την καλοσύνη σας. Το έχω κάνει ήδη πάρα πολύ καιρό». Ο Βίκτορας πλησίασε, τα χέρια του να τρέμουν ελαφρώς, κάτι που δεν συνέβαινε ποτέ, ούτε κατά τη διάρκεια των πιο περίπλοκων χειρουργείων. «Μαριάνθη, πρέπει να σου πω κάτι και πρέπει να με ακούσεις μέχρι το τέλος». Εκείνη κάθισε στην άκρη του κρεβατιού, ο Γαβριήλ ακόμα να κοιμάται στην αγκαλιά της περιμένοντας. «Πριν από 3 χρόνια ο γάμος μου τελείωσε», άρχισε ο Βίκτορας, τα λόγια βγαίνοντας με δυσκολία. «Η Ελένη και εγώ προσπαθούσαμε να αποκτήσουμε παιδιά για 5 χρόνια. Κάναμε όλες τις δυνατές θεραπείες, ξοδέψαμε μια περιουσία, περάσαμε από δεκάδες γιατρούς. Τίποτα δεν λειτουργήσε.
Σταμάτησε, παίρνοντας μια βαθιά ανάσα. «Η ευθύνη ήταν δική μου. Προβλήματα γονιμότητας που κανένα χρήμα στον κόσμο δεν μπορούσε να λύσει». Η Μαριάνθη ένιωσε την καρδιά της να σφίγγεται βλέποντας τον ομό πόνο στα μάτια του. «Η Ελένη με άφησε γιατί είχα αιμονή με τη δουλειά. Γιατί ήταν πιο εύκολο να σώζω άλλες ζωές από το να αντιμετωπίσω το γεγονός ότι δεν μπορούσα να δημιουργήσω μια δική μου. Είπε ότι είχα γίνει ένας άδειος άνθρωπος, ότι αγαπούσα περισσότερο τους ασθενείς μου από ότι εκείνη». Ο Βίκτορας κάθισε στην καρέκλα δίπλα στο κρεβάτι και είχε δίκιο. «Γιατρέ», άρχισε η Μαριάνθη, αλλά εκείνος σήκωσε το χέρι του. «Τις τελευταίες 4 μέρες, κρατώντας τον Γαβριήλ, φροντίζοντας εσάς, ένιωσα πιο ζωντανός από ό,τι εδώ και χρόνια. Εσείς και ο γιος σου μου θυμήσατε ποιος ήμουνα πριν χαθώ στο κενό της δικής μου ύπαρξης». Τα μάτια της Μαριάνθης γέμισαν δάκρυα, αλλά ο Βίκτορας συνέχισε. «Δεν μπορώ να σε αφήσω να πας σε έναν ξενώνα. Δεν μπορώ να αφήσω τον Γαβριήλ να μεγαλώσει χωρίς να έχει όλες τις ευκαιρίες που μπορώ να προσφέρω». Σηκώθηκε περπατώντας προς το παράθυρο. «Θέλω να έρθετε να μείνετε μαζί μου». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Η Μαριάνθη κοίταξε τον Βίκτορα σαν να είχε μιλήσει σε άλλη γλώσσα. «Τι? Το σπίτι μου έχει 7 δωμάτια. Ο Γαβριήλ θα είχε όλα όσα χρειαζόταν, εκπαίδευση, υγεία, μέλλον. Δεν θα χρειαζόταν ποτέ ξανά να ανησυχείτε για τα χρήματα ή να φοβάστε το αύριο». Ο Βίκτορας γύρισε προς εκείνη. «Σε αντάλλαγμα θα μου δίνατε κάτι που τα χρήματα δεν μπορούν ποτέ να αγοράσουν. Μια οικογένεια». «Αλλά γιατρέ, αυτό είναι τρέλα», ψιθύρισε η Μαριάνθη. «Οι άνθρωποι θα νομίζουν ότι είμαστε τι, μία μη παραδοσιακή οικογένεια, ότι σας υιοθέτησα». Ο Βίκτορας πλησίασε ξανά. «Μαριάνθη, δεν με νοιάζει τι νομίζουν οι άνθρωποι. Με νοιάζει τι είναι σωστό». Ο Γαβριήλ επέλεξε εκείνη τη στιγμή για να ξυπνήσει και να κλάψει, σαν να μπορούσε να νιώσει την ένταση στον αέρα. Η Μαριάνθη τον ανούρισε αυτόματα, αλλά τα μάτια της δεν έφευγαν από το πρόσωπο του Βίκτορα. «Αυτό θα άλλαζε τα πάντα», είπε. «Τη ζωή σας, τη φήμη σας, τις σχέσεις σας. Η ζωή μου έχει ήδη αλλάξει τη στιγμή που μπήκα σε αυτό το δωμάτιο πριν από 4 μέρες», απάντησε ο Βίκτορας. «Και όσο για τα υπόλοιπα, ίσως είναι καιρός να αλλάξουν κι αυτά». Εκείνη τη στιγμή η πόρτα του δωματίου άνοιξε απότομα. Μια κομψή γυναίκα, περίπου 40 ετών, φορώντας ένα πανάκριβο ταγέρ και κρατώντας μια επώνυμη τσάντα, μπήκε σαν θύελλα. Τα ξανθά μαλλιά της ήταν τέλεια χτενισμένα και υπήρχε μια υπολογιστική ψυχρότητα στα γαλάζια μάτια της. «Βίκτορα», είπε με μια φωνή που έκοβε τον αέρα σαν λεπίδα, «τελικά σε βρίσκω». Ο Βίκτορας ακινητοποιήθηκε εντελώς. «Ελένη». Η Μαριάνθη ένιωσε τον κόσμο να γυρίζει όταν συνειδητοποίησε ποια ήταν αυτή η γυναίκα, η πρώην σύζυγος, η γυναίκα που είχε αφήσει τον Βίκτορα κατεστραμμένο. Η Ελένη κοίταξε γύρω στο δωμάτιο. Τα μάτια της, σταματώντας στη Μαριάνθη που κρατούσε τον Γαβριήλ, μετά επέστρεψαν στον Βίκτορα με μία έκφραση κακοφτιαγμένης περιφρόνησης. «Άρα είναι αλήθεια», είπε, ένα σκληρό χαμόγελο να παίζει στα χείλη της. «Οι νοσοκόμες κουτσομπολεύουν σε όλο το νοσοκομείο. Ο φημισμένος δοφέτουρ Βίκτορας Βασιλείου παίζει τον μπαμπά με μία, πώς την είπαν, μία κοπέλα του δρόμου που απέκτησε ένα παιδί και εγκαταλείφθηκε». «Ελένη, φύγε από εδώ», είπε ο Βίκτορας, η φωνή του επικίνδυνα χαμηλή. Όχι αγάπη μου, δεν θα φύγω». Η Ελένη πλησίασε τη Μαριάνθη, η οποία ενστικτωδώς κράτησε τον Γαβριήλ πιο σφιχτά. «Ήρθα να σου κάνω μια πρόταση που μπορεί να σε ενδιαφέρει». «Δεν με ενδιαφέρει τίποτα από αυτά που έχεις να πεις». Η Ελένη γέλασε, ένας ήχος χωρίς χιούμορ. «Ούτε καν αν πω ότι θέλω να επιστρέψω, ότι συνειδητοποίησα το λάθος μου και θέλω να προσπαθήσουμε να αποκτήσουμε ξανά παιδιά, ότι μπορούμε να υιοθετήσουμε ένα παιδί κατάλληλο». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν φορτισμένη με ένταση. Η Μαριάνθη ένιωσε την καρδιά της να σταματάει όταν είδε τη σύγχυση να περνάει από τα μάτια του Βίκτορα.
«Μπορείς να έχεις την οικογένεια που πάντα ήθελες, Βίκτορα», συνέχισε η Ελένη, αγνοώντας εντελώς την παρουσία της Μαριάνθης, «ή μπορείς να πετάξεις την καριέρα και τη φήμη σου στα σκουπίδια εξαιτίας αυτού». Έκανε μια περιφρονητική χειρονομία προς τη Μαριάνθη και τον Γαβριήλ. Τότε ήταν που ο Βίκτορας πήρε την πιο σημαντική απόφαση της ζωής του. Κινήθηκε για να σταθεί ανάμεσα στην Ελένη και τη Μαριάνθη, δημιουργώντας ένα προστατευτικό φράγμα. «Η απάντησή μου είναι όχι, Ελένη, και θα είναι πάντα όχι». Το πρόσωπο της Ελένης στρεβλώθηκε από οργή. «Θα το μετανιώσεις αυτό, Βίκτορα. Θα φροντίσω να το μετανιώσεις». Βγήκε από το δωμάτιο σαν τυφώνας, αφήνοντας πίσω της μία απειλή αισθητή στον αέρα. Ο Βίκτορας γύρισε προς τη Μαριάνθη, η οποία ήταν χλωμή και έτρεμε. «Μην ανησυχείς για αυτήν». Η Ελένη ήταν πάντα δραματική. Αλλά η Μαριάνθη ήξερε, με μια τρομερή βεβαιότητα, ότι αυτή η γυναίκα θα ήταν πρόβλημα και ότι το να δεχτεί την πρόταση του Βίκτορα θα σήμαινε να μπει σε έναν πόλεμο για τον οποίο δεν ήταν προετοιμασμένη. «Γιατρέ», είπε, η φωνή της λίγο περισσότερο από ψίθυρος, «ίσως θα έπρεπε να πάω στον Ξενώνα». «Όχι», απάντησε ο Βίκτορας, παίρνοντας απαλά τα χέρια της. «Τώρα περισσότερο από ποτέ πρέπει να έρθετε μαζί μου. Πρέπει να σας προστατεύσω». Και εκείνη τη στιγμή και οι δύο ήξεραν ότι δεν υπήρχε επιστροφή. Είχαν περάσει μία γραμμή από την οποία δεν μπορούσαν να επιστρέψουν. 2 εβδομάδες αργότερα, η ζωή της Μαριάνθης είχε μετατραπεί σε κάτι βγαλμένο από ένα παραμύθι. Το αρχοντικό του Βίκτορα στην Εκάλη ήταν μεγαλύτερο από οποιοδήποτε μέρος που είχε φανταστεί ποτέ ότι θα ζούσε. Τέλεια περιποιημένη κήπη, μια πισίνα που έλαμπε κάτω από τον ήλιο, δωμάτια με θέα σε έναν άπειρο ορίζοντα. Ο Γαβριήλ είχε ένα βρεφικό δωμάτιο που έμοιαζε να έχει βγει από ένα περιοδικό, με έπιπλα εισαγωγής και όλο τον εξοπλισμό που θα μπορούσε να χρειαστεί ένα μωρό. Αλλά ήταν στα μικρά πράγματα που η Μαριάνθη έβλεπε την πραγματική αλλαγή στον Βίκτορα. Ο τρόπος που έφτανε από το νοσοκομείο και πήγαινε κατευθείαν στο βρεφικό δωμάτιο για να δει τον Γαβριήλ, πώς κρατούσε το μωρό κατά τη διάρκεια των θυλασμών της αυγής, ακόμη και μετά από χειρουργία που διαρκούσαν ώρες. Πώς χαμογελούσε, πραγματικά χαμογελούσε, για πρώτη φορά εδώ και χρόνια. «Μεγαλώνει τόσο γρήγορα», σχολίασε ο Βίκτορας ένα πρωινό της Κυριακής, παρατηρώντας τον Γαβριήλ στο καροτσάκι του στον κήπο. Είχαν αναπτύξει μια ρουτίνα πρωινού μαζί, ο Βίκτορας, η Μαριάνθη και ο Γαβριήλ, σαν μια αληθινή οικογένεια. «Τα μωρά το κάνουν αυτό», απάντησε η Μαριάνθη, αλλά υπήρχε κάτι στη φωνή της που έκανε τον Βίκτορα να την κοιτάξει προσεκτικά. «Είσαι καλά, φαίνεσαι ανήσυχη». Η Μαριάνθη δίστασε. Τις τελευταίες εβδομάδες είχε νιώσει κάτι να αλλάζει ανάμεσά τους. Τα βλέμματα που διαρκούσαν περισσότερο, ο τρόπος που ο Βίκτορας άγγιζε το χέρι της όταν της έδινε τον καφέ. Πώς έβρισκε δικαιολογίες για να μείνει κοντά της και κυρίως πως είχε αρχίσει να νιώθει για αυτόν. «Βίκτορα», είπε, χρησιμοποιώντας το μικρό του όνομα για πρώτη φορά, «οι άνθρωποι μιλάνε». Εκείνος ακινητοποιήθηκε. «Ποιοι άνθρωποι?» «Η οικονόμος σας, η κυρία Ρόζα, έκανε ένα σχόλιο για το πόσο περίεργο είναι μια κοπέλα της ηλικίας μου να μένει εδώ. Οι φρουροί της πολυκατοικίας με κοιτάζουν διαφορετικά. Και χθες, όταν πήγα στον παιδίατρο με τον Γαβριήλ, η γραμματέας ρώτησε αν ήμουνα η νέα φίλη του Δοκτάρ Βασιλείου». Ο Βίκτορας έβαλε το φλιτζάνι του καφέ στο τραπέζι πιο δυνατά από ό,τι χρειαζόταν. «Και τι απάντησες?» «Ότι φροντίζω το μωρό», είπε γρήγορα η Μαριάνθη. «Αλλά η ερώτηση με έκανε να σκεφτώ, Βίκτορα, τι είμαστε ακριβώς». Η ερώτηση εωρήθηκε στον αέρα ανάμεσά τους σαν βόμβα έτοιμη να εκραγεί. Ο Βίκτορας ήξερε την απάντηση, αλλά δεν είχε το θάρρος να την πει δυνατά. Είχε ερωτευτεί τη Μαριάνθη με έναν τρόπο τόσο βαθύ και απροσδόκητο που τον τρόμαζε. Πριν προλάβει να απαντήσει, χτύπησε το τηλέφωνο. Ήταν ο Δορσέτη Εδουάρδος Μέντες, ο παλαιότερος συνεργάτης του και φίλος εδώ και δεκαετίες.
«Βίκτορα, πρέπει να μιλήσουμε», είπε ο Εδουάρδος, ο τόνος του σοβαρός. «Μπορείς να έρθεις στο νοσοκομείο τώρα». Μια ώρα αργότερα ο Βίκτορας ήταν στο γραφείο του Εδουάρδου, αντιμετωπίζοντας όχι μόνο το συνεργάτη του, αλλά και 3 άλλους γιατρούς από το Διοικητικό Συμβούλιο του Νοσοκομείου. Όλοι έμοιαζαν άβολα. «Βίκτορα», άρχισε ο Εδουάρδος, «πρέπει να συζητήσουμε μια λεπτή κατάσταση. Αν πρόκειται για τη Μαριάνθη και τον Γαβριήλ». «Ακριβώς γι' αυτό πρόκειται», διέκοψε ο δοκτώρ Σιλβέιρα, ο πιο συντηρητικός γιατρός της ομάδας. «Βίκτορα, είσαι το πρόσωπο αυτού του Ιδρύματος. Η φήμη σου είναι θεμελιώδης για να διατηρήσουμε την πελατεία και τους επενδυτές μας. Και τι σχέση έχει αυτό με την προσωπική μου ζωή?» «Τα πάντα», απάντησε ο δοκτώρ Καρντόσο. «Τα κουτσομπολιά εξαπλώνονται, Βίκτορα. Μια νεαρή γυναίκα 24 ετών, ανήπαντρη, που ζει στο σπίτι σου με ένα μωρό. Οι άνθρωποι βγάζουν συμπεράσματα». Ο Εδουάρδος αναστέναξε. «Η Ελένη ήρθε να μας βρει, Βίκτορα». Το αίμα του Βίκτορα πάγωσε. Τι είπε? Ότι περνάς μια κρίση μέσης ηλικίας, ότι αυτή η κατάσταση μπορεί να θέσει σε κίνδυνο όχι μόνο τη φήμη σου, αλλά και ολόκληρου του νοσοκομείου. Ο Εδουάρδος σηκώθηκε. «Έχει επαφές στον τύπο, Βίκτορα, και απειλεί να διαρρεύσει την ιστορία». «Ποια ιστορία? Δεν υπάρχει καμία ιστορία». «Βίκτορα», είπε ο δόκτωρ Σιλβέιρα, «περιμένεις πραγματικά να πιστέψουμε ότι ένας άντρας 42 ετών, εκατομμυριούχος, ανήπαντρος, απλώς βοηθάει μια ελκυστική νεαρή γυναίκα από καθαρή καλοσύνη, χωρίς τίποτα σε αντάλλαγμα?» Ο υπονοούμενος στα λόγια του Σιλβέιρα έκανε τον Βίκτορα να σηκωθεί απότομα. «Πρόσεχε τι λες». «Ή τι?» Ο δοκτώρ Καρντόσο μπήκε στη συζήτηση. «Βίκτορα, να είσαι ρεαλιστής. Αν διαρρεύσει αυτή η ιστορία θα είναι σκάνδαλο. Εκατομμυριούχος γιατρός ζει με νεαρή ανήπαντρη μητέρα. Ο κίτρινος τύπος θα έχει ένα πιάτο γεμάτο και η κλινική γονιμότητάς μας θα υποφέρει ιδιαίτερα», πρόσθεσε ο Σιλβέιρα. «Πώς οι ασθενείς μας θα εμπιστευτούν έναν γιατρό που δεν κατάφερε να αποκτήσει παιδιά με τη δική του γυναίκα, αλλά τώρα παίζει τον μπαμπά με το παιδί μιας άλλης?» Ο Εδουάρδος προσπάθησε να το μαλακώσει. «Βίκτορα, δεν αμφισβητούμε τις προθέσεις σου, αλλά πρέπει να σκεφτείς τις συνέπειες για σένα, για εμάς και κυρίως για αυτή την κοπέλα. Νομίζεις ότι τη βοηθάς, αλλά όταν αυτή η ιστορία σκάσει, θα καταστραφεί από τα μέσα ενημέρωσης». Ο Βίκτορας ένιωσε ένα βάρος στο στήθος του. Ήξερε ότι ο Εδουάρδος είχε δίκιο για ένα πράγμα. Η Μαριάνθη θα σταυρωνόταν αν η ιστορία διέρεε. Θα παρουσιαζόταν ως μια οπορτουνίστρια, μια εκμεταλλεύτρια, μια χρυσοθύρας. «Τι προτείνετε?» ρώτησε ο Βίκτορας, η φωνή του επικίνδυνα χαμηλή. «Να βρεις μια διακριτική λύση», απάντησε ο Σιλβέιρα. Βοήθησε οικονομικά την κοπέλα να εγκατασταθεί κάπου αλλού. Πλήρωσε μια διατροφή για το παιδί αν θέλεις, αλλά σταμάτα αυτή τη φάρσα της ευτυχισμένης οικογένειας πριν γίνει δημόσιο σκάνδαλο. Ο Βίκτορας κοίταξε καθέναν από τους άντρες στο γραφείο. Άντρες που θεωρούσε φίλους, συναδέλφους για δεκαετίες, και είδε μόνο δειλία και υποκρισία. «Και αν αρνηθώ?» Οι 4 άντρες αντάλλαξαν ματιές. Ήταν ο Εδουάρδος που μίλησε. «Βίκτορα, έχεις 40% των μετοχών του δικτύου νοσοκομείων. Εμείς μαζί έχουμε 60. Αν αυτό γίνει ένα δημόσιο σκάνδαλο που βλάψει τη φήμη μας...» Η απειλή δεν χρειάστηκε να ολοκληρωθεί. Ο Βίκτορας κατάλαβε απόλυτα. Θα μπορούσαν να τον αναγκάσουν να πουλήσει τις μετοχές του, να τον απομακρύνουν από το Διοικητικό Συμβούλιο, να καταστρέψουν όλα όσα είχε χτίσει. «Έχετε μια εβδομάδα για να το λύσετε διακριτικά», είπε ο δοκτώρ Καρντόσο. «Μετά από αυτό δεν θα μπορέσουμε πλέον να σε προστατεύσουμε από τις συνέπειες». Ο Βίκτορας βγήκε από το νοσοκομείο με μια τρομερή βεβαιότητα. Ο πόλεμος είχε αρχίσει και η Μαριάνθη δεν ήξερε καν ότι ήταν στη γραμμή του πυρός.
Όταν έφτασε στο σπίτι, τη βρήκε στον κήπο, ο Γαβριήλ να κοιμάται στην αγκαλιά της, ενώ εκείνη σιγοτραγουδούσε ένα νανούρισμα. Η εικόνα ήταν τόσο τέλεια, τόσο αγνή, που ο Βίκτορας ένιωσε την καρδιά του να ραγίζει. Πώς θα μπορούσε να την προστατεύσει από αυτό που ερχόταν? Πώς θα μπορούσε να επιλέξει ανάμεσα στην αγάπη που είχε επιτέλους βρει και σε όλα όσα είχε δουλέψει σε όλη του τη ζωή? Και κυρίως πώς θα μπορούσε να την κοιτάξει στα μάτια και να της πει ότι ο κόσμος συνομωτούσε για να τους χωρίσει? Ο Βίκτορας πέρασε 3 μέρες προσπαθώντας να βρει μια λύση που θα προστάτευε τη Μαριάνθη χωρίς να καταστρέψει αυτό που είχαν χτίσει μαζί. 3 μέρες παρατηρώντας την να παίζει με τον Γαβριήλ στον κήπο, χωρίς να γνωρίζει ότι μια καταιγίδα πλησίαζε. 3 νύχτες άφπνος, φανταζόμενος πώς να της πει ότι ο κόσμος είχε αποφασίσει ότι η αγάπη τους ήταν ένα σκάνδαλο. Το πρωί της Πέμπτης όλα κατέρευσαν. Ο Βίκτορας ήταν στο νοσοκομείο όταν δέχτηκε ένα τηλεφώνημα πανικόβλητος από την κυρία Ρόζα, την οικονόμο. «Γιατρέ, υπάρχουν άνθρωποι στην πόρτα. Δημοσιογράφοι, φωτογράφοι, φωνάζουν ερωτήσεις για τη δεσποινής Μαριάνθη». Το αίμα του Βίκτορα πάγωσε. «Πού είναι?» Κλειδωμένη στο δωμάτιο με το μωρό κλαίγοντας. «Γιατρέ, ξέρουν το όνομά της, ξέρουν την ηλικία, ξέρουν τα πάντα». Ο Βίκτορας έκλεισε το τηλέφωνο και έτρεξε στο σπίτι, αλλά όταν έφτασε στην πολυκατοικία είδε το πλήθος των δημοσιογράφων στην είσοδο. Φλας άστραφταν, μικρόφωνα απλώνονταν προς το αυτοκίνητό του. «Δοσκάρ Βασιλείου, είναι αλήθεια ότι συντηρείται μια νεαρή γυναίκα 24 ετών?» «Γιατρέ, το μωρό είναι δικό σας». «Δοκτρίνη Βασιλείου, η πρώην σύζυγός σας λέει ότι περνάτε μια κρίση». Ο Βίκτορας κατάφερε να μπει στο σπίτι από την πίσω πόρτα, βρίσκοντας τη Μαριάνθη στο δωμάτιό της, καθισμένη στο πάτωμα δίπλα στην κούνια του Γαβριήλ, κρατώντας ένα τάμπλετ με τα χέρια να τρέμουν. Στην οθόνη ο τίτλος ενός ιστότοπου κουτσομπολιού φώναζε «Εκατομμυριούχος γίατρος ζεεί με νεαρή ανυπαντρή μήτερα σε πολυτελή βίλα». «Μαριάνθη», άρχισε ο Βίκτορας, αλλά εκείνη σήκωσε τα μάτια της και είδε σε αυτά ένα μείγμα προδοσίας και απελπισίας που τον έκανε να σταματήσει στη μέση της φράσης. «Ήξερες», είπε η φωνή της λίγο περισσότερο από ψίθυρος, «ήξερες ότι αυτό θα συνέβαινε. Εγώ προσπαθούσα να βρω έναν τρόπο να σε προστατεύσω». Η Μαριάνθη σηκώθηκε, το τάμπλετ ακόμα στο χέρι της. «Προστατεύσω, από τι? Από την αλήθεια». Διάβασε δυνατά. Πηγές κοντά στο ζευγάρι αποκαλύπτουν ότι η νεαρή Μαριάνθη Σωτηρίου από ταπεινή καταγωγή βρέθηκε από τον γιατρό κατά τη διάρκεια του τοκετού και έκτοτε ζει στην εκατομμυριούχο βίλα του. Η πρώην σύζυγος του γιατρού, Ελένη Βασιλείου, εκφράζει ανησυχία για την ψυχική κατάσταση του πρώην συζύγου. Πέταξε το τάμπλετ στο κρεβάτι. «Με έχουν ζωγραφίσει σαν μια εκμεταλλεύτρια, Βίκτορα. Σαν μια γυναίκα που χρησιμοποίησε το γιο μου για να πάρει χρήματα. Μαριάνθη, ξέρεις ότι αυτό δεν είναι αλήθεια». «Ξέρω, επειδή ποτέ δεν μου είπες τι είμαστε», ξέσπασε εκείνη. «Ζούμε σαν οικογένεια για εβδομάδες. Φροντίζεις το γιο μου σαν να ήταν ο πατέρας του. Με κοιτάς σαν...» Σταμάτησε, τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Και ποτέ δεν ήξερα αν αυτό ήταν αληθινό ή αν ήταν μόνο ήκτος». Ο Βίκτορας πλησίασε, αλλά εκείνη υποχώρησε. «Ήταν αληθινό, είναι αληθινό, Μαριάνθη, εγώ...» «Εσύ τι?» φώναξε εκείνη. «Με αγαπάς. Τότε γιατί δεν με προστάτευσες? Από αυτό, γιατί άφησες να μάθω από τις εφημερίδες ότι είμαστε το σκάνδαλο της Αθήνας?» Πριν προλάβει να απαντήσει ο Βίκτορας, ο Γαβριήλ άρχισε να κλαίει, τρομαγμένος από τις φωνές. Η Μαριάνθη τον πήρε στην αγκαλιά της, νανουρίζοντάς τον στο στήθος της, και ο Βίκτορας είδε πώς έτρεμαν τα χέρια της. «Είναι έξω από το σπίτι μας», είπε, η φωνή της σπασμένη. «Φωτογραφίζουν, φωνάζουν. Ο Γαβριήλ θα μεγαλώσει, ξέροντας ότι η μητέρα του ονομάστηκε εκμεταλλεύτρια στον τύπο.
Εκείνη τη στιγμή το τηλέφωνο του Βίκτορα χτύπησε. Ήταν ο Εδουάρδος. «Βίκτορα, πρέπει να δεις την τηλεόραση». «Τώρα». Ο Βίκτορας άνοιξε την τηλεόραση του δωματίου και οι δύο παρακολούθησαν τρομοκρατημένοι, καθώς η Ελένη εμφανίστηκε σε μια εκπομπή κουτσομπολιού, άψογα ντυμένη, με μια έκφραση υπολογιστικής ανησυχίας. «Ανησυχώ πολύ για το Βίκτορα», έλεγε στην παρουσιάστρια. «Ο γάμος μας τελείωσε γιατί δεν μπορούσε να ξεπεράσει το τραύμα του να μην μπορεί να αποκτήσει παιδιά. Και τώρα αυτή η νοσηρή αιμονή με μια νεαρή γυναίκα με μωρό. Φοβάμαι ότι έχει νευρικό κλονισμό». Η παρουσιάστρια έγειρε προς τα εμπρός. Έγειρε προς τα «Πιστεύετε ότι μπορεί να χειραγωγείται?» Η Ελένη αναστέναξε δραματικά. «Αυτή η κοπέλα είναι πολύ νέα, πολύ ευάλωτη. Ίσως να μην καταλαβαίνει καν το κακό που κάνει. Αλλά ο Βίκτορας ήταν πάντα πολύ γενναιόδωρος, πάντα ήθελε να σώσει τον καθένα. Φοβάμαι ότι μπερδεύει τη συμπόνια με την αγάπη». «Σβήσε το», ψιθύρισε η Μαριάνθη, αλλά ο Βίκτορας ήταν παράλυτος, παρακολουθώντας την πρώην σύζυγό του να καταστρέφει μεθοδικά όλα όσα αγαπούσε περισσότερο. «Και υπάρχουν φήμες ότι οι συνεργάτες του νοσοκομείου ανησυχούν», συνέχισε η Ελένη. «Η φήμη ενός ιατρικού ιδρύματος είναι θεμελιώδης. Οι ασθενείς πρέπει να εμπιστεύονται τους γιατρούς τους». Η Μαριάνθη έκλεισε την τηλεόραση με δύναμη. «Αρκετά». Η σιωπή που ακολούθησε ήταν εκοφαντική. Ο Γαβριήλ είχε σταματήσει να κλαίει και κοιμόταν στην αγκαλιά της μητέρας του, αμέτωχος για την καταιγίδα που κατέστρεφε τη μικρή τους οικογένεια. «Μαριάνθη», προσπάθησε ξανά ο Βίκτορας, «τίποτα από αυτά δεν έχει σημασία, τίποτα από αυτά που λένε δεν αλλάζει το. Μεταβάλλει τα πάντα», απάντησε χωρίς να τον κοιτάξει. «Βίκτορα, δεν έχω χρήματα, δεν έχω επιρροή, δεν έχω τρόπο να το πολεμήσω αυτό, αλλά εσύ έχεις. Μπορείς να επιλέξεις». «Να επιλέξω τι?» Τελικά τον κοίταξε και ο Βίκτορας είδε ότι υπήρχε κάτι διαφορετικό στα μάτια της. Μια δύναμη που δεν είχε δει ποτέ πριν. Την καριέρα σου ή εμάς, τη φήμη σου ή την οικογένειά σου, όλα όσα έχτισες ή αυτή την αγάπη που λες ότι νιώθεις. «Μαριάνθη, δεν είναι τόσο απλό, είναι ακριβώς τόσο απλό», τον διέκοψε εκείνη, «επειδή έχω ήδη επιλέξει». Η καρδιά του Βίκτορα σταμάτησε. «Τι εννοείς?» Η Μαριάνθη κατευθύνθηκε προς την ντουλάπα και έβγαλε μια βαλίτσα που δεν είχε παρατηρήσει πριν. «Θα βγω από τη ζωή σου, Βίκτορα, σήμερα». «Όχι». Ο Βίκτορας κινήθηκε για να μπλοκάρει την πόρτα. «Δεν θα σε αφήσω να φύγεις. Δεν έχεις επιλογή», είπε βάζοντας το Γαβριήλ στην κούνια και αρχίζοντας να διπλώνει τα ρούχα της. «Κοίτα έξω, Βίκτορα, δες το τσίρκο που έχει γίνει η ζωή μας. Πιστεύεις ότι αυτό είναι καλό για το Γαβριήλ? Να μεγαλώσει ξέροντας ότι η μητέρα του θεωρείται μία οπορτουνίστρια. Αλλά δεν είναι αλήθεια. Η αλήθεια δεν έχει σημασία», φώναξε η Μαριάνθη, τα συναισθήματά της επιτέλους να εκρήγνυνται. «Σημασία έχει τι πιστεύουν οι άνθρωποι. Και πιστεύουν ότι είμαι μια εκμεταλλεύτρια που αποπλάνησε έναν εκατομμυριούχο γιατρό για να έχει μια εύκολη ζωή». Σταμάτησε να μαζεύει τη βαλίτσα και γύρισε προς αυτόν, τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Βίκτορα, ερωτεύτηκα εσένα, εντελώς ανεπανόρθωτα. Για πρώτη φορά στη ζωή μου ένιωσα αληθινά αγαπημένη και προστατευμένη». Η καρδιά του, Βίκτορα, ράγισε όταν άκουσε τα λόγια που είχε ονειρευτεί να ακούσει. «Αλλά δεν μπορώ να μείνω», συνέχισε εκείνη. «Δεν μπορώ να είμαι ο λόγος για τον οποίο θα χάσεις όλα όσα έχεις χτίσει. Δεν μπορώ να αφήσω τον Γαβριήλ να μεγαλώσει μέσα σε αυτό το σκάνδαλο. Και δεν μπορώ να ζήσω ξέροντας ότι κάθε φορά που θα με κοιτάς θα σκέφτεσαι το τίμημα που πλήρωσες για να με αγαπήσεις. Μαριάνθη, σε παρακαλώ, μην το κάνεις πιο δύσκολο από όσο είναι ήδη», ψιθύρισε, κλείνοντας τη βαλίτσα. Ο Βίκτορας την παρακολούθησε να παίρνει τον Γαβριήλ στην αγκαλιά της, να φυλά απαλά το μέτωπο του μωρού και να κατευθύνεται προς την πόρτα. Όταν πέρασε από αυτόν, ο Βίκτορας κράτησε απαλά το μπράτσο της. «Πού θα πάτε?» «Δεν ξέρω», απάντησε ειλικρινά, «αλλά θα είμαστε καλά. Πάντα τα καταφέρναμε. Και αν σας επιλέξω,
ρώτησε ο Βίκτορας απεγνωσμένα. «Και αν τα πετάξω όλα για εσάς?» Η Μαριάνθη χαμογέλασε μέσα από τα δάκρυα. «Τότε θα το μετάνιωνες για το υπόλοιπο της ζωής σου. Και εγώ δεν θα μπορούσα ποτέ να ζήσω με αυτό». Ξέφυγε από την επαφή του και βγήκε από το δωμάτιο. Ο Βίκτορας την άκουσε να κατεβαίνει τις σκάλες, να μιλάει με την κυρία Ρόζα, την μπροστινή πόρτα να ανοίγει και να κλείνει. Όταν τελικά κατάφερε να κινηθεί προς το παράθυρο, είδε τη Μαριάνθη να περπατάει στο δρόμο με το Γαβριήλ στην αγκαλιά της και τη βαλίτσα στο χέρι, περικυκλωμένη από δημοσιογράφους που φώναζαν ερωτήσεις και έβγαζαν φωτογραφίες. Και ο Βίκτορας Βασιλείου, που είχε σώσει χιλιάδες ζωές κατά τη διάρκεια της καριέρας του, έμεινε παράλυτος, ανίκανος να σώσει τα μόνα 2 άτομα που πραγματικά είχαν σημασία για αυτόν. Το σπίτι βυθίστηκε σε νεκρική σιωπή και για πρώτη φορά εδώ και εβδομάδες ο Βίκτορας ήταν εντελώς μόνος ξανά. Η Μαριάνθη πέρασε τις πρώτες 3 μέρες στον δημοτικό Ξενώνα, προσπαθώντας να πείσει τον εαυτό της ότι είχε πάρει τη σωστή απόφαση. Το μέρος ήταν καθαρό, αλλά υπερπλήρες, και το συνεχές κλάμα του Γαβριήλ, αναμεμειγμένο με αυτό άλλων παιδιών, δημιουργούσε μια κακοφωνία που δεν την άφηνε να κοιμηθεί. Μοιραζόταν ένα μικρό δωμάτιο με 2 άλλες ανήπαντρες μητέρες. Οι ιστορίες τους αντιχούσαν τη δική της σε διαφορετικές εκδοχές της ίδιας τραγωδίας. Την 4η μέρα, όταν θύλαζε τον Γαβριήλ σε μια πλαστική καρέκλα της αυλής, μια γυναίκα πλησίασε. Ήταν κοντή, με γκρίζα μαλλιά, πιασμένα σε έναν κότσο, φορώντας απλά αλλά άψογα ρούχα. «Είσαι η Μαριάνθη από τις εφημερίδες», είπε η γυναίκα χωρίς περιστροφές. Η Μαριάνθη ακινητοποιήθηκε, ετοιμάζοντας για περισσότερες κρίσεις. «Είμαι. Και λοιπόν», η γυναίκα χαμογέλασε. «Με λένε Κάρμεν. Είμαι προϊσταμένη νοσοκόμα του νοσοκομείου Αγίου Ραφαήλ εδώ και 30 χρόνια και πρέπει να μιλήσω μαζί σου». Ήταν η Κάρμεν που είπε στη Μαριάνθη για τις μυστικές συναντήσεις στο νοσοκομείο, για την πίεση των συνεργατών στον Βίκτορα, για το πώς η Ελένη είχε ενορχιστρώσει τα πάντα μέχρι την τελευταία λεπτομέρεια. «Αυτή η γυναίκα είναι ο Χιά», είπε η Κάρμεν, πίνοντας έναν καφέ με νερό στην καντίνα του Ξενώνα. «Ποτέ δεν μπόρεσα να καταλάβω πώς ο δορπές του Βίκτορας παντρεύτηκε αυτήν. Αλλά τώρα ξέρω γιατί. Είναι υπολογίστρια, χειραγωγός και ξέρει ακριβώς πώς να κάνει έναν άντρα να νιώσει ένοχος». «Γιατί μου τα λες αυτά?» ρώτησε η Μαριάνθη. «Επειδή σε 30 χρόνια καριέρας δεν έχω δει ποτέ τον Δ. Βίκτορα να κοιτάζει κανέναν όπως κοίταζε εσένα και τον Γαβριήλ», απάντησε η Κάρμεν. «Αυτός ο άντρας ήταν νεκρός μέσα του όταν φτάσατε και ήταν επιτέλους ζωντανός όταν...» «Φύγατε!» η Μαριάνθη κούνησε το κεφάλι της. «Δεν έχει σημασία, Κάρμεν. Το κακό έχει ήδη γίνει. Ο Βίκτορας έκανε την επιλογή του». «Έκανε ή αναγκάστηκε να κάνει?» Η ερώτηση έμεινε να αντυχεί στο μυαλό της Μαριάνθης για μέρες. Εν τω μεταξύ, οι ειδήσεις συνεχίζονταν. Φωτογραφίες της να βγαίνει από τον Ξενώνα, τίτλοι που σπεκουλήροβαλοι για το που βρισκόταν, σκληρά άρθρα για την πτώση της από ένα αρχοντικό σε ένα άσυλο. Τότε δέχτηκε μια απροσδόκητη επίσκεψη. Ο Εδουάρδος Μέντες εμφανίστηκε στον Ξενώνα ένα βροχερό πρωινό, ξεκάθαρα άβολα στο απλό περιβάλλον. Ζήτησε να μιλήσει μαζί της κατηδίαν και κάθισαν σε ένα τραπέζι της άδειας καντίνας. «Δεσποινής Σωτηρίου», άρχισε, «ήρθα εδώ για να σου κάνω μια πρόταση». Η Μαριάνθη τον κοίταξε με δυσπιστία. «Τι είδους πρόταση? Ο Βίκτορας δεν ξέρει ότι είμαι εδώ», είπε γρήγορα ο Εδουάρδος. «Στην πραγματικότητα θα με σκότωνε αν το ήξερε, αλλά η κατάσταση είναι αφόρητη». «Για ποιον?» Ο Εδουάρδος αναστέναξε. «Για όλους, για τον Βίκτορα, για εσένα, για το νοσοκομείο, για τον Γαβριήλ». Η Μαριάνθη ένιωσε ένα ρίγος. «Μίλα γρήγορα. Μπορώ να κανονίσω ένα σημαντικό χρηματικό ποσό για σένα, αρκετό για να μετακομίσεις σε άλλη πόλη, να ξαναρχίσεις τη ζωή σου, να δώσεις ποιοτική εκπαίδευση στο γιο σου». Ο Εδουάρδος έγειρε προς τα εμπρός. «Σε αντάλλαγμα»,
εξαφανίζεσαι. Οριστικά. Δεν ξαναψάχνεις τον Βίκτορα, δεν ξαναμιλάς στον τύπο για αυτόν. Η προσφορά έμεινε να αιωρείται στον αέρα ανάμεσά τους. Η Μαριάνθη κοίταξε τον Γαβριήλ που κοιμόταν ειρηνικά στο καροτσάκι του και ένιωσε μια οργή να μεγαλώνει στο στήθος της. «Πόσο?» ρώτησε η φωνή της επικίνδυνα χαμηλή. Ο Εδουάρδος φάνηκε ανακουφισμένος. 500.000 ευρώ. Κατατεθειμένα σε έναν λογαριασμό σε οποιαδήποτε πόλη επιλέξεις. Η Μαριάνθη σιώπησε για πολλή ώρα. Μετά σηκώθηκε αργά. «Ξέρετε τι είναι? Το πιο αξιολύπητο στην πρότασή σας, δαφές του Εδουάρδε», είπε η φωνή της να δυναμώνει. «Είναι ότι πιστεύετε πραγματικά ότι έκανα όλα αυτά για χρήματα». Ο Εδουάρδος ανοιγόκλεισε τα μάτια του μπερδεμένος. «Εγώ δεν ήταν». «Όχι», απάντησε η Μαριάνθη παίρνοντας τον Γαβριήλ στην αγκαλιά της. «Ερωτεύτηκα έναν άντρα που νόμιζα ότι είχε το θάρρος να παλέψει για αυτό που αγαπούσε. Όπως φαίνεται απατήθηκα». Κατευθύνθηκε προς την πόρτα, αλλά σταμάτησε και γύρισε. «Και ξέρετε γιατί θα απορρίψω την βρώμικη πρότασή σας? Επειδή όταν ο γιος μου μεγαλώσει και ρωτήσει για τον πατέρα που επέλεξε να έχει για μερικούς μήνες, θέλω να μπορώ να του πω ότι η μητέρα του είχε αρκετή αξιοπρέπεια για να μην δεχτεί βρώμικα χρήματα». Ο Εδουάρδος σηκώθηκε απελπισμένος. «Δεσποινείς, να είστε λογικοί, ο Βίκτορας καταστρέφει όλα όσα έχει χτίσει. Οι άλλοι συνεργάτες σκέφτονται να τον αναγκάσουν να πουλήσει τις μετοχές». «Τότε αφήστε τους», φώναξε η Μαριάνθη, τραβώντας την προσοχή άλλων ανθρώπων στην καντίνα. «Αν η καριέρα του αξίζει περισσότερο από την αγάπη, τότε ας την κρατήσουν», έφυγε αφήνοντας τον Εδουάρδο μόνο, αλλά τα λόγια της συνέχισαν να αντιχούν στο μυαλό του σε όλη τη διαδρομή πίσω στο δωμάτιο. Ο Βίκτορας αναγκαζόταν να πουλήσει τις μετοχές. Τι σήμαινε αυτό? Εκείνο το βράδυ, μόνη στο σκοτεινό δωμάτιο του ξενώνα, η Μαριάνθη πήρε μία απόφαση. Αν επρόκειτο να καταστρέψουν το Βίκτορα εξαιτίας της, τουλάχιστον θα ανακάλυπτε όλη την αλήθεια πρώτα. Τις επόμενες μέρες, η Μαριάνθη άρχισε τη δική της έρευνα. Η Κάρμεν τη βοήθησε, παρουσιάζοντάς την σε άλλους υπαλλήλους του νοσοκομείου που ήταν εξοργισμένοι με τη μεταχείριση που δεχόταν ο Βίκτορας. Ανακάλυψε ότι η Ελένη είχε πλησιάσει όχι μόνο τους συνεργάτες, αλλά και σημαντικούς ασθενείς, διαδίδοντας φήμες για την ψυχική αστάθεια του Βίκτορα. «Προσπαθεί να καταστρέψει εντελώς τη φήμη του», είπε η δόκτωρα Φερνάντα, μια νεαρή καρδιολόγος που θαύμαζε τον Βίκτορα. Είπε στη σύζυγο του, γερουσιαστή Καρβάλιο, ότι ο Βίκτορας μπορεί να έχει νευρικό κλονισμό, ότι δεν είναι ασφαλές να χειρουργηθεί από αυτόν. Η Μαριάνθη ένιωσε το αίμα της να βράζει και οι άλλοι γιατροί το αφήνουν αυτό να περάσει. «Κάποιοι φοβούνται», παραδέχτηκε η Φερνάντα. «Ο γερουσιαστής Καρβάλιο είναι ένας από τους μεγαλύτερους επενδυτές του νοσοκομείου. Αν αποσύρει την οικονομική υποστήριξη...» Ήταν η Κάρμεν που έφερε την πιο καταστροφική πληροφορία. «Ανακάλυψα κάτι, αγάπη μου», είπε, βρίσκοντας τη Μαριάνθη στο πάρκο όπου πήγαινε τον Γαβριήλ για να πάρει ήλιο. «Η Ελένη δεν ενεργεί μόνη της». «Τι εννοείς?» «Έχει ένα νέο σύντροφο, τον Ρικάρντο Αλβαρέγκα, ιδιοκτήτη ενός ανταγωνιστικού δικτύου νοσοκομείων». Η Κάρμεν κάθισε δίπλα στη Μαριάνθη στο παγκάκι. «Αν ο Βίκτορας αναγκαστεί να πουλήσει τις μετοχές του Αγίου Ραφαήλ, μάντεψε ποιος ενδιαφέρεται να τις αγοράσει». Η Μαριάνθη ένιωσε τον κόσμο να γυρίζει γύρω της. «Λες ότι όλο αυτό είναι ένα κόλπο για να πάρει πίσω το Βίκτορα και να καταστρέψει το νοσοκομείο του ταυτόχρονα?» «Λέω ότι η Ελένη ήταν πάντα φιλόδοξη, αλλά τώρα έχει και οικονομικό κίνητρο», απάντησε η Κάρμεν. «Αν καταφέρει να αγοράσει τις μετοχές του Βίκτορα σε χαμηλή τιμή κατά τη διάρκεια του σκανδάλου, αυτή και ο σύντροφός της θα ελέγχουν το μεγαλύτερο δίκτυο ιδιωτικών νοσοκομείων της Αθήνας». Εκείνη τη στιγμή η Μαριάνθη κατάλαβε την έκταση της προδοσίας. Δεν επρόκειτο απλώς για ζήλια ή προσωπική εκδίκηση. Ήταν ένα περίτεχνο σχέδιο για να καταστρέψουν τον Βίκτορα σε όλες τις πτυχές,
προσωπική, επαγγελματική και οικονομική. Και αυτή ήταν το τέλειο εργαλείο για αυτό. «Πρέπει να μιλήσω με τον Βίκτορα», είπε η Μαριάνθη σηκώνοντας απότομα. «Έχει συνάντηση με τους δικηγόρους σήμερα», ενημέρωσε η Κάρμεν. «Προσπαθεί να βρει έναν τρόπο να κρατήσει τις μετοχές. Αλλά αγάπη μου», δίστασε, «ίσως είναι πολύ αργά. Η συνάντηση των συνεργατών για να αναγκάσουν την πώληση είναι αύριο». Η Μαριάνθη κοίταξε τον Γαβριήλ που έπαιζε χαρούμενα με μια κουδουνίστρα, αμέτωχος για την καταιγίδα γύρω του. Για πρώτη φορά από τότε που έφυγε από το αρχοντικό, ήξερε ακριβώς τι έπρεπε να κάνει. Αν η Ελένη ήθελε έναν πόλεμο, θα είχε έναν πόλεμο. Αλλά πρώτα η Μαριάνθη χρειαζόταν συμμάχους και ήξερε ακριβώς πού να τους βρει. Η συνάντηση των συνεργατών ήταν προγραμματισμένη για τις 10 το πρωί μιας Παρασκευής. Στις 9:30 ο Βίκτορας κάθισε στο τραπέζι του Διοικητικού Συμβουλίου του Νοσοκομείου Αγίου Ραφαήλ, περικυκλωμένος από άντρες που κάποτε θεωρούσε φίλους. Ο δικηγόρος του δίπλα του οργάνωνε χαρτιά που και οι δύο ήξεραν ότι ήταν άχρηστα. Δεν υπήρχε νομικό επιχείρημα που θα μπορούσε να σώσει τον Βίκτορα από την πολιτική απόφαση που είχε ήδη ληφθεί. «Λοιπόν, Βίκτορα», άρχισε ο Δόκτωρ Σιλβέιρα, «ελπίζουμε να έχεις επανεξετάσει την πρότασή μας. Η πώληση των μετοχών σου σε μια δίκαιη τιμή θα ήταν το καλύτερο για όλους». Ο Βίκτορας ήταν έτοιμος να απαντήσει όταν οι διπλές πόρτες της αίθουσας συσκέψεων άνοιξαν θεαματικά. Η Μαριάνθη μπήκε κρατώντας τον Γαβριήλ στην αγκαλιά της, ακολουθούμενη από την Κάρμεν, τη Δρεστέτσιο Φερνάντα και μια ντουζίνα υπαλλήλους του νοσοκομείου. Πίσω τους, προς απόλυτη έκπληξη όλων, ήρθε η κυρία Αλτζίρα, η χήρα του ιδρυτή του νοσοκομείου, μια κυρία 82 ετών που σπάνια εμφανιζόταν δημοσίως. «Μαριάνθη», ο Βίκτορας σηκώθηκε δύσπιστος. «Τι κάνεις εδώ?» «Σώζω τον άντρα που αγαπώ από μια παγίδα», απάντησε εκείνη με μια σταθερή φωνή που δεν είχε ακούσει ποτέ πριν. Ο δράμος Εδουάρδος σηκώθηκε εξοργισμένος. «Δεσποινής, αυτή είναι μια ιδιωτική συνάντηση. Δεν μπορείτε απλώς...» «Μπορεί και θα το κάνει», διέκοψε η κυρία Αλτζίρα χτυπώντας το μπαστούνι της στο πάτωμα. «Αυτή είναι μια συνάντηση για το μέλλον του νοσοκομείου που έχτισε ο αείμνηστος σύζυγός μου και έχω πολλά να πω γι' αυτό». Ο Σιλβέιρα χλώμιασε. Η Αλτζίρα ήταν ακόμα μειοψηφική μέτοχος του νοσοκομείου, αλλά η ηθική της επιρροή ήταν τεράστια. Η Μαριάνθη περπάτησε μέχρι το τραπέζι, έβαλε τον Γαβριήλ στην αγκαλιά του Βίκτορα, που τον υποδέχτηκε ενστικτωδώς και γύρισε για να αντιμετωπίσει τους 4 άντρες. «Κύριοι», είπε, «πριν αποφασίσετε να καταστρέψετε την καριέρα του Βίκτορα εξαιτίας ενός υποτιθέμενου σκανδάλου μαζί μου, πιστεύω ότι θα πρέπει να γνωρίζετε όλη την αλήθεια». Γνεύτηκε στη Δέη Φερνάντα που πλησίασε με έναν φάκελο εγγράφων. «Ανακαλύψαμε κάποια ενδιαφέροντα πράγματα για το πώς αυτή η ιστορία έφτασε στον τύπο», συνέχισε η Μαριάνθη. «Για παράδειγμα, ότι η Ελένη Βασιλείου είναι σε συνεργασία με τον Ρικάρντο Αλβαρέγκα από το νοσοκομιακό δίκτυο Αλβαρέγκα, τον κύριο ανταγωνιστή σας». Ο Εδουάρδος συνοφριώθηκε. «Τι σχέση έχει αυτό με...» «Έχει σχέση με το γεγονός ότι δεν προσπαθεί να ξανακερδίσει τον Βίκτορα», τον διέκοψε η Μαριάνθη. «Προσπαθεί να τον αναγκάσει να πουλήσει τις μετοχές, ώστε ο σύντροφός της να μπορέσει να αγοράσει το νοσοκομείο για ένα κλάσμα της πραγματικής αξίας». Η Κάρμεν προχώρησε μπροστά. «Έχω εδώ αντίγραφα των τηλεφωνικών συνομιλιών που είχε η Ελένη με δημοσιογράφους, προσφέροντας αποκλειστικές πληροφορίες για την προσωπική ζωή του Βίκτορα. Και επίσης τα αρχεία των επισκέψεών της στους κύριους επενδυτές του νοσοκομείου, διαδίδοντας φήμες για την ψυχική αστάθεια του». Η κυρία Αλτζίρα χτύπησε ξανά τον μπαστούνι της. «Σε 50 χρόνια χρηματοδότησης αυτού του νοσοκομείου δεν έχω δει ποτέ τέτοια αθλιότητα. Επιτρέπεται σε μια πρώην σύζυγο με παράπονα να καταστρέψει τη φήμη του καλύτερου χειρουργού που είχε ποτέ αυτό το ίδρυμα». Ο Δόκτωρ Καρντόσο προσπάθησε να ανακτήσει τον έλεγχο της κατάστασης.
Ακόμα κι αν αυτό είναι αλήθεια, το γεγονός παραμένει ότι η σχέση του δεύτερου άντρα Βασιλείου με την Δεσποινίδα... «Ποια σχέση?» ρώτησε η Μαριάνθη, η φωνή της κοφτερή. «Η σχέση όπου ένας γενναιόδωρος γιατρός πρόσφερε βοήθεια σε μια ανήπαντρη μητέρα σε απελπισία, όπου ένας μοναχικός άντρας βρήκε μια οικογένεια, όπου δύο άνθρωποι ερωτεύτηκαν με τον πιο αγνό και αληθινό τρόπο». Γύρισε προς τον Βίκτορα που την παρακολουθούσε σαν να έβλεπε έναν άγγελο. «Βίκτορα, έκανα το λάθος να φύγω γιατί φοβόμουν να σε βλάψω. Αλλά δεν μπορώ να μείνω σιωπηλή ενώ καταστρέφουν τον άντρα πιο έντιμο που έχω γνωρίσει ποτέ εξαιτίας ψεμάτων και χειραγωγήσεων». Ο Βίκτορας σηκώθηκε, ακόμα κρατώντας τον Γαβριήλ. «Μαριάνθη, δεν χρειάζεται...» «Χρειάζεται, ναι», τον διέκοψε εκείνη, τα δάκρυα να κυλούν στο πρόσωπό της. «Χρειάζεται να πω σε όλους ότι ερωτεύτηκα εσένα όχι για τα χρήματά σου, όχι για τη θέση σου, αλλά για αυτό που είσαι, για το πώς κράτησες το χέρι μου κατά τη διάρκεια του τοκετού, για το πώς νανούριζες το γιο μου τις αυγές, για το πώς με κοίταξες σαν να ήμουν το πιο πολύτιμο πράγμα στον κόσμο». Η σιωπή στην αίθουσα ήταν απόλυτη. Ο Γαβριήλ επέλεξε εκείνη τη στιγμή για να γελάσει, σπάζοντας την ένταση με αξιαγάπητο τρόπο. Η κυρία Αλτζίρα χαμογέλασε. «Δόκτωρ Φερνάντα, σε παρακαλώ, διάβασε το έγγραφο που ετοιμάσαμε». Η Φερνάντα άνοιξε το φάκελο. Με βάση τα στοιχεία που συγκεντρώθηκαν σχετικά με τη χειραγώγηση της κυρίας Ελένης Βασιλείου και τις προσπάθειες σαμποτάζ των συμφερόντων του νοσοκομείου Αγίου Ραφαήλ, εγώ, η Αλτζίρα Μεντόντζα, ως ιδρυτική μέτοχος, προτείνω πρόταση εμπιστοσύνης προς τον Δ. Βίκτορα Βασιλείου. Επιπλέον, προτείνω να προαχθεί σε γενικό διευθυντή του Ιδρύματος. Οι 4 άντρες έμειναν με το στόμα ανοιχτό. «Περίμενε», τράβλησε ο Εδουάρδος. «Δεν μπορείς απλώς...» «Μπορώ και το κάνω», απάντησε η Αλτζίρα. «Ο σύζυγός μου κατέστησε σαφές στη διαθήκη του ότι σε περιπτώσεις απειλών για την ηθική ακεραιότητα του Ιδρύματος έχω δικαίωμα βέτο σε διοικητικές αποφάσεις». Χαμογέλασε πονηρά. «Πραγματικά πιστεύατε ότι δεν ήξερα τι σκαρφίζεστε?» Η Κάρμεν πλησίασε τον Βίκτορα. «Γιατρέ, υπάρχει κάτι ακόμα. 3 εφημερίδες έχουν ήδη συμφωνήσει να δημοσιεύσουν την αλήθεια για την Ελένη και τη Σκευωρία. Η πραγματική ιστορία θα βγει στην κυριακάτικη έκδοση». Ο Βίκτορας κοίταξε γύρω στην αίθουσα, βλέποντας τις ηττημένες εκφράσεις των πρώην συμμάχων, τα ενθαρρυντικά χαμόγελα των πιστών υπαλλήλων και τέλος τα λαμπερά μάτια της Μαριάνθης. «Μαριάνθη», είπε η φωνή του σπασμένη, «γιατί έκανες όλα αυτά?» Εκείνη πλησίασε, αγγίζοντας απαλά το πρόσωπό του. «Επειδή μου έμαθες ότι αξίζει να παλεύεις για αυτούς που αγαπάμε. Και επειδή θέλω ο Γαβριήλ να μεγαλώσει ξέροντας ότι η μητέρα του δεν εγκατέλειψε ποτέ τον άντρα που επέλεξε να είναι ο πατέρας του». Ο Βίκτορας παρέδωσε το Γαβριήλ στην Κάρμεν και μπροστά σε όλους πήρε το πρόσωπο της Μαριάνθης στα χέρια του. «Σε αγαπώ», είπε, αρκετά δυνατά για να ακούσουν όλοι. «Σε αγαπώ από τη στιγμή που μπήκα σε εκείνη την αίθουσα τοκετού. Σε αγαπώ για τη δύναμή σου, για το θάρρος σου, για να με κάνεις να θυμηθώ ποιος είμαι πραγματικά. «Και εγώ σε αγαπώ», απάντησε η Μαριάνθη, «για να μου δείξεις ότι η αληθινή αγάπη αξίζει κάθε μάχη». Φιλήθηκαν εκεί μπροστά σε όλους, ενώ ο Γαβριήλ χτυπούσε παλαμάκια και οι υπάλληλοι του νοσοκομείου χειροκροτούσαν συγκινημένοι. Ο Δωρετούν Σιλβέιρα σηκώθηκε, ξεκάθαρα ηττημένος. «Λοιπόν, φαίνεται ότι η συνάντηση τελείωσε». «Όχι ακόμα», είπε ο Βίκτορας χωρίς να αφήνει τη Μαριάνθη. Γύρισε προς τους πρώην συνεργάτες. «Έχετε δίκιο για ένα πράγμα. Αυτή η κατάσταση άλλαξε πραγματικά τη ζωή μου. Άλλαξε γιατί με έκανε να συνειδητοποιήσω ότι το να δουλεύω με ανθρώπους που βάζουν τα χρήματα πάνω από την ακεραιότητα δεν είναι αυτό που θέλω για το μέλλον μου», χαμογέλασε. «Δέχομαι την προαγωγή της κυρίας Αλτζίρα και η πρώτη μου πράξη ως γενικός διευθυντής θα είναι να εφαρμόσω νέες ηθικές αξίες σε αυτό το ίδρυμα.
6 μήνες αργότερα, ο Βίκτορας και η Μαριάνθη παντρεύτηκαν σε μια απλή τελετή στον κήπο του Αρχοντικού. Ο Γαβριήλ, ήδη μπουσουλώντας, ήταν ο πιο αξιαγάπητος παρανυφάκι που είχε ποτέ ένας γάμος. Η Ελένη είχε εξαφανιστεί από την Αθήνα μετά το σκάνδαλο της απόπειρας πραξικοπήματος της που αποκαλύφθηκε και ο Ρικάρντο Αλβαρέγκα αντιμετώπιζε έρευνες για ανήθικες πρακτικές. Κατά τη διάρκεια του πάρτι, ο Βίκτορας χόρεψε με τη Μαριάνθη κάτω από τα αστέρια, ο Γαβριήλ να κοιμάται ειρηνικά στην αγκαλιά της Κάρμεν. «Δεν μπορώ να πιστέψω ότι σχεδόν σας έχασα», ψιθύρισε ο Βίκτορας στο αυτί της γυναίκας του. «Δεν χάθηκες», απάντησε η Μαριάνθη χαμογελώντας. «Δεν θα χανόμουν ποτέ. Κάποια πράγματα είναι πολύ δυνατά για να σπάσουν. Όπως η αγάπη μας, όπως η οικογένειά μας». Και εκεί, περιτριγυρισμένοι από ανθρώπους που πραγματικά είχαν σημασία, χόρεψαν για όλη τη ζωή που θα είχαν μαζί. Μια ζωή χτισμένη όχι πάνω σε χρήματα ή κοινωνική θέση, αλλά πάνω στην πιο αληθινή και αγνή αγάπη που θα μπορούσε να είχε φανταστεί κανένας από τους δύο. Ο Γαβριήλ μεγάλωσε ξέροντας ότι αγαπήθηκε από πριν μπορέσει να κατανοήσει τι σήμαινε αυτό. Και χρόνια αργότερα, όταν ρωτούσε για το πώς γνωρίστηκαν, οι γονείς του, η Μαριάνθη έλεγε πάντα «Ο μπαμπάς σου με έσωσε την πιο σημαντική μέρα της ζωής μου και εγώ τον έσωσα πίσω». Η αγάπη τελικά είχε νικήσει.